Γεια σας παιδιά και καλώς ορίσατε σε ένα καινούργιο μας βίντεο. Γεια σας όλους παιδιά. Εγώ είμαι η Αριάδνη. Και εγώ ο πατέρας της, ο μπαμπάς. Και παιδιά, εμείς είμαστε εδώ πέρα πάλι εδώ, σαν πριν ένα χρόνο που ξεκινήσαμε λίγο το podcast μας. Μιλάγαμε για μερικά θέματα, π.χ. για το σχολείο, για σχέσεις σας κτλ. Και ήρθε η στιγμή να το ξανακάνουμε αυτό μετά από ένα χρόνο διακοπής. Γιατί αυτή τη φορά έχω βάλει στο Instagram μου ένα post για να μου πείτε τις ιστορίες με το κάρμα, τις οποίες π.χ. έτυχε σε εσάς ή σε κάποιον άλλον. Και μου τα γράψατε, έχω επιλέξει μερικές. Και τώρα πάμε να τις διαβάσουμε και να τις κρίνουμε μαζί με τον μπαμπά. Βέβαια δεν κρίνουμε εσάς γιατί όλοι κάνουμε λάθη, μιλάμε και δεν κρίνουμε. Αλλά δεν υπάρχει κάτι καλύτερο από μια κάρμα ιστορία που επιτέλους το καλό βγαίνει στην επιφάνεια και δικαιώνεται και αυτός που έκανε το κακό την πατάει στο τέλος. Οπότε ανυπομονούσαμε να δούμε τις ιστορίες σας και ανυπομονώ να τις ακούσω. Λοιπόν, είχα μία κολλητή που ήταν popular και μία μέρα με άφησε και άρχισε να μου κάνει bullying και να λέει σε όλους πράγματα για μένα που δεν ήταν αλήθεια. Με απειλούσε κιόλας να κάνω αυτά που θέλει, αλλιώς θα μου έφερνε τους ξάδες να με δίνουν. Είναι ξάδερφοι. Κατέφερα να την ξεκόψω και έχασε όλο της το popularity και τους φίλους της και το αγόρι της. Την χώρισε επειδή άρχισε να θέλει εμένα. Εγώ προφανώς δεν τα έφτιαξα μαζί του, αλλά ήρθε σίγουρα το κάρμα της. Πιστεύω αυτό είναι ένα story το οποίο έχουμε ακούσει ότι γίνεται σε πολλούς. Να παίρνει μια κοπέλα διασημότητα και μετά να κράσει τους φίλους που ήταν day number ones. Οπότε ναι, δεν μου ακούγεται σαν κάτι καινούριο. Τι θα μπορούσα να πω εγώ τώρα? Ότι όσοι φεύγουν τόσο γρήγορα δεν είναι πραγματικοί σαν φίλοι, σαν σχέση οτιδήποτε. Γιατί θα πρέπει να κάθεσαι ένα και στα χειρότερά του και στα καλύτερά του. Και πιστεύω ότι μερικοί λένε κιόλας ότι είναι πιο σπάνιο κάποιος να κάτσει στα χειρότερά σου. Αλλά εγώ θεωρώ το αντίθετο, γιατί είναι πιο σπάνιο να κάτσει ένας μαζί σου στα καλύτερά σου. Γιατί όταν ξέρει ότι είσαι στον καλύτερο σου εαυτό και όλα πηγαίνουν καλά με σένα, προφανώς και υπάρχει μια ζήλια. Και άμα άλλος δεν έχει την οριμότητα και την αγάπη για σένα που χρειάζεται, θα ζηλέψει, δεν θα σταματήσει να κάνει παρέα μαζί σου και δεν θα χαίρεται με τις χαρές σου. Οπότε εν μέρει προτιμότερο που το κατάλαβες έτσι, για να ήξερες ότι αυτή. Έστω και με τον δύσκολο τρόπο έμαθες ότι δεν θα πρέπει να είναι φίλοι σου. Οπότε ναι, γιατί δεν θα σε στήριζε ποτέ. Οπότε δεν ξέρω που απλά έφυγες από ένα τέτοιο τοξικό άτομο. Εδώ εγώ έχω να πω δύο πράγματα συγκεκριμένα. Πρώτον, κάποιος γίνεται popular. Σιγά, πόσο ναι, popular. Αυτό, σιγά, οκ, σε μάθαν στο χωριό, σε μάθαν στην πόλη, σε μάθαν στην περιφέρειά σου, σε μάθαν ακόμα και στη χώρα σου. Οκ, χαλάρωσε, εντάξει, δεν είσαι ο Einstein, δεν έχεις κάνει κάτι για την ανθρωπότητα. Όσο γνωστός και να γίνεις, που ο καθένας μπορεί να γίνει με μία τούμπα γνωστός και viral, δεν πάει να πει ότι έγινες και καλύτερος άνθρωπος. Ξεκινάμε. Πρώτο αυτό. Δεύτερο, κάνετε παρέα με κάποιον που έγινε γνωστός μόνο επειδή είναι γνωστός. Δεν το λέω για τη συγκεκριμένη κοπέλα, απλά γενικά το αναφέρω. Εντάξει, σιγά. Δηλαδή, αν ο άνθρωπος δεν αξίζει και πάτε επειδή είναι γνωστός, θα πάτε παντού και θα πάτε σε πάρα πολλούς που πολλοί δεν αξίζουν. Τρίτο, χρησιμοποιείς την popularity σου για να είσαι κάποιος και να μειώνεις τους άλλους. Εντάξει, αυτό είναι ακραίο. Εντάξει, είναι σιχαμένο, ελεεινό, έγινε δημοφιλής γιατί ο κόσμος αγαπάει, σε εμπιστεύεται και σου έδειξε σημασία. Οκ, χρησιμοποίησε το για τον εαυτό σου, αλλά όχι για να μειώνεις τους άλλους. Ανέβα όσο θέλεις, αλλά μην ρίχνεις τους άλλους. Ακριβώς. Ήταν ένα Σάββατο που είχα πάει βόλτα με τη φίλη μου και την κολλητή της φίλης μου που δεν συμπαθούσα καθόλου. Κάποια στιγμή πήγαμε να μπούμε σε ένα μαγαζί που είχε κλειστή τζαμαρία και δεν φαινόταν καθόλου. Και είπα από μέσα μου, μακάρι να κουτουλήσει το τζάμι, μακάρι ρε φίλη. Δεν κουτούλησε, αλλά στο επόμενο μαγαζί που μπήκαμε δεν είδα εγώ την τζαμαρία τελικά και κουτούλησα το κεφάλι μου στην τζαμαρία και όλοι με κοιτούσαν και ένιωσα άβολα. Αλλά έφαγα το κάρμα, οπότε από τότε δεν έχω ξαναπεί κάτι παρόμοιο. Έπαθε και έμαθε. Αυτό λέω, παιδιά, εντάξει τώρα, αυτό ήταν λίγο πιο συμβολικό, αλλά εγώ πιστεύω ότι κάποιος μας ακούει και τις. Καλά τώρα, conspiracy theory, Arial Pistar. Δεν γίνεται, κάθε φορά που σκέφτομαι κάτι, γίνεται το αντίθετο. Μιλάμε, όταν δεν το κάνω το overthink, θα πάνε όλα στραβά. Κάποιος ακούει τις σκέψεις μας, δεν βγάζει νόημα ή απλά κάνουμε self-sabotage. Είναι αυτό που λένε ότι όταν ο άνθρωπος κάνει σχέδια, ο Θεός γελάει. Εντάξει, συμβαίνουν και αυτά. Τέλος πάντων, συμβαίνουν αυτά και πήρες το μάθημά σου και ευτυχώς που το μοιράστηκες μαζί μας και το λέμε και στους υπόλοιπους. Μην λέτε τίποτε κακό για τους άλλους που δεν θα θέλετε να συμβεί σε εσάς. Ιστορία που λειτουργήσε στο κάρμα. Λοιπόν, ο καθηγητής βιολογίας μας είχε βάλει απροειδοποίητο και σχεδόν κανένας δεν είχε διαβάσει. Οι μόνοι που είχαν διαβάσει είναι ένα παιδί στο πρώτο θρανείο και ο διπλανός μου και σε ό,τι δεν το θυμόμουν με βοηθούσε. Λοιπόν, αυτό το παιδί στο πρώτο θρανείο με κάρφωσε, έτσι ώστε ο καθηγητής να με μηδενίσει.
Μετά από 2 ημέρες λοιπόν έφερε τα διαγωνίσματα και αυτό το παιδί που με κάρφωσε πήρε 2,5 επειδή είχε διαβάσει άλλη ύλη. Μπράβο του, αλλά. Ρουφιάνος. Λοιπόν, αυτό το παιδί. Παιδιά, να πω κάτι. Εγώ πιστεύω σε μια τάξη πρέπει λίγο να λειτουργήσει σαν ομάδα. Προφανώς και θα πούνε απαντήσει. Εντάξει τώρα, συνομωτούμε μεταξύ μας. Συγγνώμη που ο καθηγητής το πρέπει αυτό, αλλά πιστεύω είναι δεδομένο, το ξέρετε κι εσείς. Τώρα, αν ρουφιανεύεις κάποιον, είναι πολύ ακραίο τώρα, εντάξει. Και εγώ θα σου πω κάτι, παιδιά, σε κάτι σοβαρό, σε κάτι επικίνδυνο, σε κάτι οτιδήποτε, ναι, να πάτε να το πείτε. Δεν είναι ρουφιανιλίκη, ενημερώστε τους πάντες για να προστατεύσετε κάποιον. Αλλά σε τόσο απλά πράγματα και μεταξύ μας, το σχολείο είναι απλό πράγμα, είναι το πιο εύκολο πράγμα της ζωής σας. Δεν έχει καμία σχέση με το μετά. Όσο χάλια και να είναι το σχολείο, όσο άσχημα και να πηγαίνετε, δεν είναι η πραγματική ζωή. Ναι. Σας προετοιμάζει όμως. Και όταν ρουφιανεύετε κάποιον, αυτός είναι ο δρόμος και το μονοπάτι που θα ακολουθήσετε όλη σας ζωή. Οπότε ομαδικότητα, ομαδικό πνεύμα, βοηθήστε τους άλλους. Τον βαθμό τον παίρνει από τον καθηγητή, δεν τον κλέβει από εσάς. Αν εσύ πάρεις 17 και ο άλλος με αντιγράφει πάρει 19, δεν σημαίνει ότι θα μειωθεί το δικό σου το 17. Είναι εσωτερική η βαθμή. Αν εσείς ξέρετε τι αξίζετε, δεν περιμένετε ένα δάσκαλο. Και δεύτερον, μην καρφώνετε τους υπόλοιπους για τέτοια απλά πράγματα. Είναι κακία μόνο. Είναι μόνο κακία. Οπότε, karma, thank you. You bring justice. Ναι. Είχα τσακωθεί με την πρώην κολλητή μου επειδή με έκραζε πίσω από την πλάτη μου και μία μέρα ήμουν κέντρο και τη βλέπω από μακριά να με κοιτάει κατάματα, λες και της έφαγα το μπέργκερ. Και μία στιγμή ενώ. Όπα, για το μπέργκερ λίγα. Και μία στιγμή ενώ με κοιτούσε, κουτουλάει σε ένα δέντρο ίσα με τον boy της και αρχίζω να γελάω με την παρέα μου. Μετά από αυτό δυστυχώς δεν ξαναειδωθήκαμε. Ευτυχώς, Παναγία μου. Αυτό λέει η κοπέλα. Τέλος πάντων, παιδιά, τι να πω τώρα. Πρώην κολλητή σου είναι, είχατε κάποιο σημαντικό λόγο που κόψατε. Το να κάθετε να ασχολείται παραπάνω και να κάνει παραπάνω πράγματα που δεν χρειάζεται εφόσον είναι δικό σας θέμα. Είναι ξεφτύλα απλά. Οπότε εντάξει, τώρα τι να κάνουμε. Και εγώ έχω να πω το εξής. Συμβαίνει πολλές φορές να τσακωθούμε, συμβαίνει πολλές φορές να χάσουμε φίλους. Περάστε κάποιες περιόδους που ήσασταν καλά μαζί. Λοιπόν, διαγράψτε τους. Αν τους δείτε, πείτε ένα γεια. Μπορεί να μην ταιριάσετε πλέον. Είχατε κάποιες καλές στιγμές. Μην πεις ούτε γεια, αλλά δεν χρειάζεται να κάνεις μομφαρσμό ή κάτι άλλο. Ναι, αυτό. Ωραία, συνεχίστε τη ζωή σας, εντάξει. Ακριβώς, εντάξει. Πέρσι κοροϊδεύα την κολλητή μου επειδή είχε προσπαθήσει να κάνει φράτζα και της βγήκε πάρα πολύ κοντή. Και την επόμενη εβδομάδα ίσως τα μαλλιά μου ξαφνικά και κοιτάω την ισιωτική μου και είχε μια τεράστια τούφα πάνω της. Μόλις κοίταξα τον καθρέφτη, είδα πως μια τεράστια τούφα έλειπε και ήταν μπροστά. Οπότε αναγκάστηκα να φοράω στέκα για περίπου 3 με 4 μήνες. Δεν κοροϊδεύουμε πρώτα απ' όλα φίλους. Και γενικά δεν κοροϊδεύουμε παθήματα. Δηλαδή αυτό μπορούσε να συμβεί σε όλους και σε τις περιπτώσεις και στη μία και στην άλλη. Τι φίλος είσαι αν κοροϊδεύεις? Ερώτηση. Είσαι φίλος? Και στο κάτω-κάτω να σου πω κάτι, αυτό το έχετε τα κορίτσια το πρόβλημα. Εμείς τα αγόρια. Καλά! Άσε μας! Μπαμπά! Μπαμπά, πιο πολύ κράξι! Τα αγόρια, φίλος μου. Ναι, αλλά τα αγόρια κράζουν ένα στον άλλο τα πρώτα 5 δευτερόλεπτα και μετά το ξεχνάνε. Δεν ισχύει αυτό! Ισχύει. Όχι, δεν ισχύει αυτό. Τα αγόρια κράζουν ένα στον άλλο τα πρώτα δευτερόλεπτα, λένε ότι έχουν να πούνε κατευθείαν φάτσα στη μούρη. Να, σας φαλιάρα! Ναι, και μετά από 5 μήνες. Ναι, και μετά από 5 μήνες θα το θυμούνται και θα στο θυμίσουν στη χειρότερη. Εδώ είναι η ανταγωνιστικότητα. Ότι το ξεχνάνε εντελώς μέχρι να βρεθεί μια κοπέλα που να ενδιαφέρει και τα δύο αγόρια. Οπότε εκεί θυμούνται όλα τα ελαττώματα και τα λάθη. Όχι, εγώ μιλάω για τη δική μου φίλη από αγόρια, μπαμπά. Δεν θα πω ονόματα. Ξέρετε πολύ καλά ποιοι είστε. Αλλά π.χ. θα έχει γίνει ένα συμβάν τον Ιούνιο. Θα μου το αναφέρουν τώρα. Και δεν έχουν περάσει 8 μήνες. Όχι. 7 μήνες, ξέρω εγώ. Προχωράμε στο επόμενο. Συμφωνούμε ότι διαφωνούμε. Παιδιά, επίσης θέλω να πω ότι τώρα εμείς το παίζουμε υπεράνω και τα λοιπά. Έχουμε κάνει τα ίδια 1000 χειρότερα. Θέλουμε λίγο τώρα να συζητήσουμε πιο πολύ. Γιατί εντάξει, όλοι τα κάνουμε τώρα αυτά. Και εγώ, παιδιά, το λέω ότι όλα όσα έχετε πει μου έχουν συμβεί και εμένα. Ναι, αυτό και αυτό. Ελπίζω να δώσω κάποια συμβουλή για να μην κάνετε τα ίδια λάθη π.χ. που έκανα εγώ και τα λοιπά. Γι' αυτό το σκέφτομαι λίγο. Πάντα είσαι καλύτερος κριτής στον άλλον παρά του εαυτού σου. Την έχουμε πατήσει κι εμείς. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε. Από την πρώτη δημοτικό υπήρξε ένα κορίτσι στην τάξη μου, το οποίο θα αποκαλέσουμε Χ. Το συγκεκριμένο κορίτσι είχε πάθει μανία μαζί μου και για κάποιο λόγο με μισούσε από την αρχή. Προσπαθούσε να απομακρύνει την κολλητή μου από κοντά μου γιατί πίστευε ότι το καλύτερο δικαίωμα είναι να τις κάνει παρέα μαζί της, επειδή οι μαμάδες τους ήταν γνωστές.
Όταν το κατάφερε αυτό, δεν είχε ευχαριστηθεί και αποφάσισε να απομακρύνει όλα τα υπόλοιπα κορίτσια της τάξης της από μένα. Τις τελευταίες 2 χρονιές στο δημοτικό είχα καταλήξει μόνη μου χωρίς τις παρέες. Από πριν κατάλαβαμε ότι έχασε τις παρέες από το δημοτικό επειδή τις απομάκρυνε η άλλη. Και μετά λέει ότι έμαθε μέσα από μία φίλη της ότι αυτό το κορίτσι μόλις έφυγε από το σχολείο τα έκαναν όλοι πέρα και τώρα πια ήταν αυτή που κατέληξε μόνη της. Ήταν σαν να ζούσε στον εφιάλτη μου είχε κλείσει τόσα χρόνια. Από τη μία τη λυπάμαι που δεν θα μπορέσω ποτέ να ξεχάσω το πόσο με επηρέασε και το τι στεναχώρια πέρασε εξαιτίας της. Επίσης, είσαι τέλεια και εσύ και η Άκμη και αγαπώ πολύ τους γονείς σας. Φιλάκια πολλά, ευχαριστούμε πολύ. Είσαι πολύ όρμη που το σκέφτεσαι έτσι, καταρχάς να ξεκινήσω. Εφόσον λυπάσαι και τα λοιπά, ακόμα και σου έχει παίξει κάτι πολύ κακό. Αλλά επίσης θεωρώ ότι διαχειριστήκες πολύ κομπλέ. Δηλαδή, εφόσον μετά άλλαξαν για σένα και χαίρομαι που άλλαξαν και όλα έγιναν καλά, πιστεύω ότι ήσουν πολύ όρμη και διαχειριστήκες πολύ καλά. Και δεν σε επηρέασε βασικά, ή μάλλον σε επηρέασε, αλλά όχι τόσο ώστε να σου αλλάξει την προσωπικότητα. Συνέχισε έτσι. Εγώ πάντα ξέρεις απορώ σε αυτές τις περιπτώσεις. Οι υπόλοιποι μυαλό έχουν δικό τους. Ναι, αυτό! Κάθε φορά αυτό αναρωτιέμαι. Εσύ την γνώμη σου δεν έχεις για άνθρωπο. Κάποιοι άλλοι αποφασίζουν με ποιον θα κάνεις παρέα. Κάποια στιγμή τους έρχεται το μυαλό, απλά με καθυστέρηση. Κάνουμε story. Καταρχάς, γεια σε όλους. Είστε όλοι υπέροχοι και ό,τι καλύτερο. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, μια φορά όταν είχα πάει σε πάρτι με πολλά παιδιά, ξαφνικά συνειδητοποιώ πως είναι και το παιδί το οποίο μου αρέσει, το οποίο τόση ώρα δεν είχα δει. Προσπαθώ λοιπόν να τον κάνω να με προσέξει καθώς ήμουν κολλημένη. Τότε μια φίλη, Φίβη, μου λέει: Μα καλά πιστεύεις ότι αν κάνεις έτσι θα σε προσέξει, έτσι κι αλλιώς είσαι άσχημη και χοντρή, κανείς δεν σε θέλει. Τι φίλη να δει! Τι λέτε, μάγκα! Πού τη βρήκε! Φίλες! Ωραία, τι καλό πλάσμα! Τι βγαίνει η κοπέλα! Θα τις πάρω με ποδήλατο. Καλά ποδήλατο, μοτρίκυκλο ποδήλατο! Χριστέ μου. Στεναχωρημένη, εγώ πηγαίνω σπίτι να κλέψω με την ησυχία μου και πίστευα πως μου έλεγε αυτά που μου έλεγε ήταν facts. Την άλλη μέρα μαθαίνω από μια γνωστή πως η φίλη Φίδη μου τον γούσταρε και γι' αυτό τα έλεγε αυτά. Και το κάρμα την χτύπησε όταν αυτή πήγε να το φλερτάρει και αυτός είπε: τι κάνεις εδώ, από πού είναι η γαριφαλιά? Όχι, ψέματα, και τι κάνεις εδώ και πού είναι η γαριφαλιά, παρένθεση εγώ. Αυτή λέει πως τολμάει μια τόσο όμορφη κοπέλα να την απορρίπτει έτσι, επίτα αυτός την κάνει πέρα και έρχεται σπίτι μου να με βρει real man, γιατί μάλλον είχε καταλάβει το γούσταρα. Με αυτό το αγόρι έχουμε σχέση τώρα. Οκ, ακούστηκε σαν ταινία plot αυτό εδώ, ήταν πολύ ωραία. Όχι, είναι ωραίες ιστορίες αυτές. Βασικά Ειδικά όταν καταλήγουν έτσι. Ναι, και έχει happy end. Έχει happy end. Μια χαρά, μπράβο στον τυπά που έκατσε όντως και σκέφτηκε λίγο. Απλά μακριά από τέτοιες φίλες. Γιατί φίλες είναι αυτές, να πάει να σου πει αυτή άσχημη και χοντρή, τι λες ρε! Μακριά. Ρε τι λες! Τσάκο, τι φλιαρείς τώρα. Μην κλαις για φίλες αυτές. Καλά, εντάξει, ήταν ό,τι καλύτερο βασικά. Είσαι πολύ τυχερή, ανακάλυψες μια φίλη μακριά. Ναι. Βρήκες το παλικάρι που έδειξε ότι είναι άντρας με σκληρό κάκαλο και πήγε και σε βρήκε. Τρίτον, είχες την αξιοπρέπειά σου, στεναχωρέθηκες μένα, αλλά έφυγες αξιοπρεπέσα, γι' αυτό ήρθε και σε βρήκε και τώρα είστε μαζί. Ακριβώς. Αυτό είναι το κάρμα. Μια χαρά, παιδιά, τέλεια. Αυτές ήταν λοιπόν οι ιστορίες. Με αυτό το βίντεο έχει βγει πάρα πολύ μεγάλο, είμαι πάρα πολύ σίγουρη. Ξεκινήσαμε λοιπόν το Yap. Θέλω να πω, παιδιά, ότι το κάρμα πολλές φορές βοηθάει. Αλλά βοηθάει πολύ και το πώς αντιμετωπίζετε τα πράγματα. Μην τα παίρνετε πολύ βαριά τη στιγμή που γίνονται, γιατί έχει ο Θεός τον τρόπο του και κάθε φορά τα φέρνει στο σωστό δρόμο και έρχεται ο καθένας στη θέση του. Οπότε μην απογοητεύεστε από την αρχή, θα έρθει η στιγμή που θα πληρώσουν για όλα. Και άμα δεν έρθει, βάλτε και στο κεράκι σας. Ακριβώς. Και λοιπόν, παιδιά, ευχαριστούμε πάρα πολύ που είδατε το βίντεο μέχρι το τέλος. Μείνετε μαζί μας, σας αγαπάμε. Bye! Τα λέμε στο επόμενο μας βίντεο. Γεια σας! Και ποτέ μην κάνετε αταξίες και μην προσβάλλετε τους άλλους, γιατί υπάρχει το κάρμα. Ακριβώς, παιδιά, κάρμα. Γυρίζει η ρόδα, παιδιά. Ακριβώς. Αλλά θα τα πούμε.